συμβαίνει γενικότερα όλα αυτά τα χρόνια και όχι μόνο αυτά τα 3, 4, 5 χρόνια. Ξεκινάω. Τώρα οι λαοί στο έλεος Θεόν και από ανθρώπους είναι καταδικασμένοι. Αιώνιος πόλεμος πλουσίων και φτωχών, ο ένας θα ζήσει 2 ζωές και ο ένας πεθαίνει. Είμαστε εμπόδιο στον κόσμο που ονειρεύονται. Μια κοινωνία με γραμματείς και μια γιάφκα φαρισαίων. Εκεί που κλέβουν, εκβιάζουν και εμπορεύονται και δεν αξίζουν οι ζωές όσο οι τιμές των πετρελαίων. Ευχαριστώ.